Ladies and gentlemen, now we have the experience, our ceremony in the category 6 to 29. Τρίτη θέση, Γιάννης Μπούρος, Ελλάς. Στη δεύτερη θέση για την Ελλάδα, Δημήτρης Κατσαούνης. Και στην πρώτη θέση για την Τουρκία, ο Κουπιλάι Ερντογκάν. Είναι οι νικητές στην κατηγορία Experience από 16 έως 29 ετών. Μπράβο! Πάμε τώρα στην επόμενη κατηγορία για τα Experience. Είναι στους άντρες 30 έως 39 ετών. Next hour will be for the Experience athletes.